Θα ήθελα να ξεκινήσω με το πιο σημαντικό γεγονός της εβδομάδας. Την υπογραφή από τον Υπουργό Αγροτικής Ανάπτυξης, τον κύριο Μάκη Βορύδη, της εκτέλεσης του έργου του φράγματος της Διποταμίας. Αν θυμάστε, πριν από 1,5 περίπου μήνα, σας είχα διαβεβαιώσει, επισκεπτόμενος τον Υφυπουργό Αγροτικής Ανάπτυξης, που είναι ο αρμόδιος, τον Κώστα τον Σκρέκα, ο οποίος μου είχε μεταφέρει επακριβώς τα λόγια του Πρωθυπουργού του Κυριάκου του Μητσοτάκη στη σύσκεψη που έγινε με αποκλειστικό θέμα τα φράγματα της Ελλάδος. Είπε λοιπόν ο Πρωθυπουργός ότι τα φράγματα που αναφέρονται σε μειονεκτικές περιοχές, και μειονεκτικές περιοχές είναι ορεινές και νησιωτικές, στο νομό Καστοριάς αυτό αφορούσε μόνο το φράγμα της Διποταμίας. Αυτά είπε και έδωσε εντολή να γίνουν άμεσα. Ξέραμε ότι το φράγμα της Διποταμίας ήταν όριμο από απόψεως μελέτης και σαν φράγμα και σαν αρδευτικά, με αποτέλεσμα 40 μέρες μετά να έχει μπει η επίσημη υπογραφή ότι το έργο ξεκινά. Ένα έργο κόστους προϋπολογισμού 20 εκατομμύρια ευρώ, που με τη δημοπράτηση σίγουρα με την έκπτωση θα είναι πολύ περισσότερο. Πολύ σημαντικό έργο. Λέμε είναι μικρό έργο συγκριτικά με το άλλο που θα αναφερθώ αμέσως μετά. Επομένως, εμείς αυτά που λέμε τα κάνουμε. Δυστυχώς, η σημερινή αντιπολίτευση, ό,τι έκανε σαν κυβέρνηση που δεν έκανε τίποτα, ψεύδι, ανακολουθίες και μεθύστερα, τα συνεχίζει και τώρα, μετά την αλλαγή της κυβέρνησης με την ψήφο των Ελλήνων πολιτών. Και λυπάμαι πάρα πολύ, γιατί οι βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ και πρώην Υφυπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης, όπως έλεγε ψέματα και αποδείχθηκε με τα χαρτιά 40 μέρες πριν, όταν είχαμε ανταλλάξει απόψεις για το ζήτημα, έτσι και προχθές, αντί να πει συγχαρητήρια στη νέα κυβέρνηση που ξεκίνησε πρώτα από τις μειονεκτικές περιοχές, λέει ότι ήταν έτοιμο. Δυστυχώς, ακολουθεί τον πρόεδρό της. Ο πρόεδρός της, να μην ξεχνάμε, ότι ανέβηκε 2 φορές στη Θεσσαλονίκη την Άνοιξη για να ανέβει σε κάποια βαγόνια τρένου, τα οποία τα φέρναν από την Ιταλία, το ένα για τη γραμμή Αθηνών-Θεσσαλονίκης, την υπερταχεία, και το άλλο για το μετρό της Θεσσαλονίκης. Αυτά, οι σειρμοί αυτοί επέστρεψαν πίσω. Έγινε, δηλαδή, τι μυστρή θυμίζει και τι να πούμε. Δηλαδή, είναι κανείς να δεν ξέρει τι να πει. Έτσι γίνεται σε πάρα πολλά πράγματα. Εμείς τα αφήνουμε αυτά κατά μέρος, είμαστε βέβαιοι ότι οι πολίτες βγάζουν τα συμπεράσματά τους. Το φράγμα του Νεστορίου, το πολύ πολύ μεγάλο έργο, όπως εγώ δεν θα αναφερθώ διεξοδικά σήμερα, τρέχουν τα γεγονότα και να μην εκπλαγείται σε πολύ λίγο διάστημα θα ξεκινήσει και αυτό η κατασκευή του. Θα ξεκινήσει από εκεί που το αφήσαν εδώ και 3 και πλέον χρόνια που δεν γίνεται τίποτα. Η σύραγγα της κλεισούρας, αυτό που θεώρησα εδώ και χρόνια ότι είναι το μεγαλύτερο αναπτυξιακό έργο του νομού μας, το έτρεξα αμέσως μετά τις βουλευτικές εκλογές, πήγα στον Υπουργό Μεταφορών και Υποδομών, τον Κώστα τον Καραμεβαλή, που ήταν θετικό, πήγα στον Πρωθυπουργό, τον Κυριάκο τον Μητσοτάκη, ο οποίος θεώρησε ότι είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον και πρέπει να το δούμε άμεσα. Ο Πρωθυπουργός συναντήθηκε και με τον Περιφερειάρχη τον Γιώργο τον Κασαπίδη και έτσι φτάσαμε στο σημείο, με συντονισμένες ενέργειες, να περάσει Περιφερειακό Συμβούλιο και με τις ψήφους της πλειοψηφίας, στην οποία πλειοψηφία δεν ήταν μόνο η παράταξη του κ. Κασαπίδη, ευτυχώς ψήφισαν και κάποιοι άλλοι περιφερειακοί σύμβουλοι, το έργο προχωράει, γιατί πιστεύω ότι αυτό είναι που πολύ σύντομα θα εκτινάξει την ανάξη της περιοχής της Καστοριάς, της Πτολεμαΐδας και του Αμιντέου. Αυτό το έργο, με το που θα δημοπρατηθεί και θα εγκατασταθεί το πρώτο μηχάνημα και μπει η πρώτη τσάπα που λέμε, ταυτόχρονα θα ξεκινήσουμε τις διαδικασίες του να βελτιώσουμε τις υποδομές του αεροδρομίου Δυτικής Μακεδονίας της Καστοριάς, και αυτά οι υποδομές που πρέπει να γίνουν και δεν είναι δύσκολες, με το που γίνεται η δημοπράτηση θα αναζητήσουμε λύση στην κατασκευή σταθμού ανεφοδιασμού καυσίμων και χώρου στάθμιση του αεροδρομίου. Είναι πακέτο αυτό, σύραγγα κλεισούρας για αεροδρόμιο Δυτικής Μακεδονίας της Καστοριάς, που θα πετάει 2 φορές τη μέρα για Αθήνα. Αυτή την εβδομάδα ήταν μια εβδομάδα μεγάλης δραστηριότητας, με επισκέψεις
σε έναν έξι επισκέψεις. Σε έναν υπουργό, σε δύο υφυπουργούς, σε δύο γενικού γραμματείς και σε έναν διοικητή. Να ξεκινήσουμε τη σειρά. Πήγαμε πρώτα με την εταιρεία αυτιστικών της Καστοριάς στον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Υγείας για να συζητήσουμε το θέμα της κατασκευής οικοτροφείου για τους ενήλικες. Να ξέρετε ότι η εταιρεία αυτιστικών Καστοριάς, χάρη στο Διοικητικό του Συμβούλιο, την πρόεδρο, την Αριστούλα τη Ζάγκα, το προηγούμενο Προεδρείο, πριν την κυρία Ζάγκα, έχει πάει αυτήν την ευαίσθητη εταιρεία, με ευαίσθητο αντικείμενο, πάρα πολύ ψηλά. Είναι πρωταγωνίστρια σε επίπεδο Ελλάδος. Να φανταστείτε, ήμουν πολύ περήφανος που και οι εκπρόσωποι της Αλεξανδρούπολης και της Καλαμάτας ήταν μαζί με την κυρία Ζάγκα για να, και θα γίνει αμέσως, θα αναζητηθεί, αμέσως βρέθηκε φόρμουλα να προχωρήσουμε πολύ γρήγορους ρυθμούς στην κατασκευή του οικοτροφείου των ενηλίκων. Γιατί θα μας ανεβάζει σαν περιοχή. Έχω πει πολλές φορές και το πιστεύω απόλυτα, το εστερνίζουμε μέσα στην καρδιά μου, ότι ο πολιτισμός και το επίπεδο μιας κοινωνίας φαίνονται από τον τρόπο με τον οποίο αντιμετωπίζει τους συνανθρώπους μας που έχουν προβλήματα στη ζωή τους. Επισκέφτηκα τον Υφυπουργό Μεταφορών και Υποδομών, τον Γιάννη Κεφαλογιάννη, μαζί με τον πρόεδρο των εμπειροτεχνητών της Καστοριάς, τον Βασίλη τον Ιωάννου, ο οποίος είναι και πρόεδρος της Διοικούσας Επιτροπής του Πανελλήνιου Συλλόγου και ήταν μεγάλη μου χαρά και τιμή θα έλεγα που μαζί του έφερε και το Σύλλογο της Φλόρινας και το Σύλλογο της Ροδόπης Εύρου και μάλιστα με ευχαρίστησαν και αυτοί που αναφέρουμε τώρα και οι προηγούμενοι των αυτιστικών ότι αυτό που δεν βρήκαν από τους δικούς τους πολιτικούς βρήκαν την έκφραση μέσω της δικιάς μου προσπάθειας με τους συλλόγους φυσικά πρώτα του νομού μας και ήρθαν και αυτοί και εγώ δεν έχω μια αντίρρηση για παρόμοια προβλήματα να μας μιμούνται και να ακολουθούν εμάς. Εκεί λοιπόν συζητήσαμε για τα επαγγελματικά δικαιώματα γιατί και οι εμπειροτεχνίτες που είναι ραχοκοκαλιά του κατασκευαστικού συστήματος στη χώρα μας πρέπει να έχουν τα επαγγελματικά τους δικαιώματα τα οποία τα έχει καταργήσει η προηγούμενη κυβέρνηση και ήδη στο νομοσχέδιο επενδύω στην Ελλάδα εν μέρη τα επανέφερε η δικιά μας η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και στο άμεσο μέλλον θα έχουν το ρόλο που τους αρμόζει. Πήγαμε στο διοικητή του ΟΑΕΔ, όπου ήταν και ο Γενικός Διευθυντής ο Υπηρεσιακός Παράγοντας. Ο διοικητής του ΟΑΕΔ είναι ο κύριος Πρωτοψάλτης και ο κύριος Μπαγιακούλης ο Γενικός Διευθυντής, όπου εκεί πήγα μαζί με τον πρόεδρο του Επιμελητηρίου της Καστοριάς, τον κύριο Μπάμπη Καραταγλίδη και τον πρόεδρο του Εργατικού Κέντρου, τον κύριο Γιώργο Μαλέα. Εκεί είδαμε ότι μας περιμέναν ενημερωμένοι, ξέρανε για την κατάσταση που υπάρχει στην Καστοριά, ξέρανε ότι τρέξαν κάποια προγράμματα του ΑΕΔ για τη Γούνα εδώ και χρόνια και δεν υπήρχε ούτε ένας ενδιαφερόμενος, ξέρανε για τη δύσκολη κατάσταση που περνάμε. Φυσικά εξηγήσαμε ακόμα πιο αναλυτικά γιατί αν δεν τη ζεις, δεν τη βιώνεις όπως τη ζούμε εμείς που έχουμε κάθε μέρα τον κόσμο να μας το ζούμε. Αυτά μπορώ να σας τα πούν και δεν χρειάζεται να πω περισσότερα εγώ, θα σας τα πούν και οι πρόεδροι του Επιμελητηρίου και του Εργατικού Κέντρου, ότι γενικά είχαμε θετικό κλίμα. Αυτή τη στιγμή τρέχουν κάποια προγράμματα είτε σε επίπεδο εθνικό, αλλά και σε περιφερειακό. Μας υπέδειξαν κάποιους δρόμους που μπορούμε να βρούμε λύσεις για κάποιους είτε άνεργους είτε επαπειλούμενους για ανεργία εργαζόμενους ή επαπειλούμενες επιχειρήσεις να χάσουν τη δουλειά τους, είναι το σημαντικό και ταυτόχρονα θα στείλουν κάποια στοιχεία αναλυτικότερα, στατιστικά για το τι γίνεται τα τελευταία 5 χρόνια γιατί να το δούνε και με τα δικά μας στοιχεία ότι είχαμε ας πούμε 2.500 επιχειρήσεις και τώρα είναι 1.500 και αν είναι και αυτές που δεν είναι τόσες ενεργές, έτσι ώστε γιατί είναι δύσκολο να βρούμε ένα τοπικό ολοκληρωμένο πρόγραμμα όπως το ξέραμε παλιά, αλλά υπάρχει τρόπος να τους πείσουμε ότι όπως παράδειγμα τους χάρη για το Captain Cook που έγινε αυτό το crack το τουριστικό, δηλαδή αν πείσουμε ότι είναι τόσο τραγική και είναι τόσο τραγική η κατάσταση, την αισθάνομαι ότι είναι πολύ δύσκολη για την Καστοριά, να γίνει μια εξαίρεση για κάτι διαφορετικό. Πήγα στον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Περιβάλλοντος και Ενέργειας, τον κύριο Ραβώση, ο οποίος έχει δύο αρμοδιότητες, το φυσικό περιβάλλον και τους υδάτινους πόρους. Για το φυσικό περιβάλλον μετέφερα την αγωνία πολλών κατοίκων
του νομού μας και ιδίως των ορεινών ή πιο προβληματικών περιοχών με το θέμα της ξύλευσης και της χρήσης ξυλίας για ατομικές ανάγκες. Είναι κατανοητό ότι είναι πολύ δύσκολη η κατάσταση. Τους εξηγήσαμε, στον κύριο Αραβώση πώς έχει το ζήτημα στον νομό Καστοριάς, ότι δεν είναι δυνατόν να παίρνουν τα ξύλα. Αυτή τη μικρή βοήθεια, που είναι όμως σημαντική για αυτούς που την έχουν ανάγκη καθυστερημένα, είπαμε για τις δυσλειτουργίες που υπάρχουν από απόψεως ροής των κονδυλίων, είτε από τις κεντρικές υπηρεσίες του Υπουργείου, είτε από τη διανομή που γίνεται, που εκεί υπάρχει ένα μεγάλο θέμα με την αποκεντρωμένη διοίκηση, τον τρόπο που λειτουργεί και με τον τρόπο που φτάνει τα κονδύλια στο δασαρχείο της Καστοριάς για να γίνουν είτε διαχειριστικές μελέτες, είτε πίνακες υλοτομίας. Πάντως, εντάξει, φυσικά και θέλουμε την αειφορία και προστασία του περιβάλλοντος, θέλουμε να προστατεύουμε τη φύση, να μην γίνεται φυσικά παρανομή, αλλά ένα μόνο θα πω και θα το κλείσω αυτό, δεν μπορεί να ξέρουμε ότι γίνεται ξύλευση, ότι γίνεται ξυλεμπορία, ότι υπάρχουν και καταστάσεις που ξεφεύγουν από την νομιμότητα για καθαρά οικονομικούς σκοπούς και να είμαστε τόσο αυστηροί, να εξαντλούμε την αυστηρότητα στους κατοίκους, στους πιο φτωχούς, στους πιο αδύναμους που χρειάζονται κάποια ποσότητα ξυλίας για να καλύψουν τις ατομικές ανάγκες. Όσον αφορά για τον... Μίλησα με τον κύριο Αραβώση για τον φορέα διαχείρισης προστατευμένων περιοχών. Είναι γεγονός ότι εδώ και ένα χρόνο η προηγούμενη κυβέρνηση ίδρυσε κάποιους καινούργιους φορείς, αλλά τους ίδρυσε χωρίς ιδιαίτερη προεργασία, χωρίς να τους στεγάσει, χωρίς να έχουν μόνιμους υπαλλήλους. Εδώ στο δικό μας φορέα, που καλά έκανε και ιδρύθηκε και η πολιτεία έχει συνέχεια, υπάρχουν 10 εργαζόμενοι, οι οποίοι είναι 5 επιστήμονες και 5 άλλων ειδικοτήτων, που πληρώνονται με η μισή με 12 μήνα, η άλλη με 8 μήνα προγράμματα του ΟΑΕΔ. Υπάρχει ένα διοικητικό συμβούλιο. Προσπάθησα εδώ και μήνες να διασφαλίσω κάποιους πόρους για να μεταφερθούν εκεί που θέλουν από το Κέντρο Περιβαλλοντικής Εκπαίδευσης στο πρώην Δημαρχείο των Μακεδονών και στο Μαυροχώρι. Αυτό που μου είπε ο Γενικός Γραμματέας είναι ότι επειδή υπάρχουν 7 φορείς διαχείρισης προστατευμένων περιοχών στην Ελλάδα, 37, και κάποιοι από αυτούς είναι ίσως φορείς σφραγίδες, θα πρέπει να γίνει μια αναδιάρθρωση. Κάποιοι ίσως συγχωνευτούν. Εν πάση περιπτώσει, σίγουρα ο φορέας δεν άκουσα πουθενά ότι δεν χρειάζεται ο δικός μας ο φορέας ή ότι κινδυνεύει ο δικός μας ο φορέας. Ίσα-ίσα τονίστηκε η αναγκαιότητά τους και ξέρουμε ότι ο Πρωθυπουργός ο Κυριάκος Μητσοτάκης δίνει, το βλέπετε τις τελευταίες μέρες με τις ομιλίες που γίνονται και τις τοποθετήσεις για τα απορρίμματα, για το περιβάλλον. Είναι ιδιαίτερα ευαισθητοποιημένος ο Πρωθυπουργός και δεν είναι δυνατόν να μην πάει μπροστά ένας φορέας που έχει να κάνει με το περιβάλλον. Και οι νυν εργαζόμενοι, αυτοί που είναι, που έχουν και την εμπειρία, θα είναι από τους πρώτους που θα έχουν ρόλο και λόγο. Σίγουρα όμως το τοπίο όσον αφορά αυτό το ζήτημα θα ξεκαθαρίσει μέχρι τέλος της χρονιάς. Τότε θα ξεδιπλώσει και θα εφαρμόσει η κυβέρνηση την πολιτική σε αυτό που πιστεύει. Ένα άλλο θέμα που ίσως δεν το ξέρουν οι περισσότεροι είναι ότι επισκέφθηκα τον Υφυπουργό Εξωτερικών, τον κύριο Φραγκογιάννη, αρμόδιο για την οικονομική διπλωματία, μετά από συζήτηση που είχα πριν από ένα μήνα και πλέον με τον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Παιδείας, τον κύριο Βούσιν, για θέματα νεόλογης, γιατί συμπολίτες μας, οι οποίοι έχουν σχέση με τη Γερμανία, με ενημέρωσαν εδώ και μήνες ότι υπάρχει ένα project για Ελληνογερμανικό Ίδρυμα Νεολαίας. Αυτό ιδρύθηκε το 2014. Το θέλουν πάρα πολύ οι Γερμανοί. Το υπέγραψαν τότε οι πρόεδροι της Δημοκρατίας της Ελλάδος, ο Κάρολος ο Παπούλιος και ο Γερμανός. Το πιέζουν οι Γερμανοί περισσότερο. Αυτοί βάζουν κάθε χρόνο, είναι διατεθειμένοι να βάζουν 3 εκατομμύρια ευρώ στον προϋπολογισμό. Ορίσαν σαν έδρα από πλευράς Γερμανίας τη Λειψία. Εμείς ακόμη δεν έχουμε ορίσει έδρα. Γνωρίζω όμως ότι οι Γερμανοί δεν θα θέλουν την πρωτεύουσά μας, θα θέλουν μια περιφερειακή πόλη. Ο πρώην δήμαρχος Θεσσαλονίκης, ο κ. Μπουτάρης, προσπάθησε να βάλει τη Θεσσαλονίκη, αλλά με τη συζήτηση που έκανα και με τον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Παιδείας πριν ένα μήνα και προχθές με τον Υφυπουργό των Εξωτερικών, τον κ. Φραγκογιάννη, του εξήγησα ποιοι είναι οι δεσμοί της
Καστοριάς με τη Λειψία, ότι τα χρόνια της τουρκοκρατίας πάρα πολύ γουνοποιοί και γουνέμποροι της Καστοριάς είχαν μεταφέρει την δραστηριότητά τους στη Λειψία. Εξήγησα τις σχέσεις που είχε η Καστοριά με τη Φραγκφούρτη για τουλάχιστον 30 χρόνια με τη γουνοποιία. Εξήγησα τις ευαισθησίες που δείχνει η σημερινή δημοκρατική Γερμανία για να, αν θέλετε, να ξεπλύνει την ντροπή της τραγωδίας και των ολοκαυτωμάτων που προκάλεσαν οι πρόγονοι τους οι ναζιστές, για τους οποίους δεν φταίνει η σημερινή Γερμανία. Και έτσι έχουμε εδώ την κλεισούρα, έχουμε την παρουσία του Γερμανού πρόξενου κάθε χρόνο που έρχεται και τιμά και καταθέτει η Στεφάνη, και μου είπε ο Υφυπουργός, δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή άλλος νομός στην Ελλάδα που να διεκδικεί την έδρα του Ελληνογερμανικού Ιδρύματος Νεολαίας, και γιατί να μην γίνει στην Καστοριά. Επομένως είμαστε σε αυτή τη φάση. Εδώ στην Καστοριά η κυρία Σουλτάνα Ζορπίδου μιλάει με το γερμανικό προξενείο, μου δίνει πολλά στοιχεία. Αυτή έχει τα δικά της τεχνοκρατικά στοιχεία που χρειάζεται. Εγώ έχω τη δυνατότητα εκ της θέσεώς μου να μπορώ να τα επικοινωνήσω αυτά που και πρέπει, και θα κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας, γιατί το Γερμανικό Υπουργείο Εξωτερικών, ίσως και σε επίπεδο Υπουργού Εξωτερικών, θα επισκεφτεί την Ελλάδα μέσα στο Νοέμβριο, και μετέφερα την πληροφορία στον κύριο Υφυπουργό ότι όταν ο Πρωθυπουργός πριν από καιρό, πολύ λίγο καιρό, ένα μήνα έχει, ήταν στην κυρία Μέρκελ, οι Γερμανοί του θέσαν το θέμα του Ελληνογερμανικού Ιδρύματος Νεολαίας. Θα ήταν μια πολύ μεγάλη επιτυχία για την Καστοριά να πάρουμε την έδρα από πλευράς Ελλάδων. Φαντάζεστε πόσα συνέδρα, σεμινάρια, ανταλλαγές νέων με θέματα μορφωτικά, πολιτισμικά, ιστορικά θα μπορούσαν να γίνουν. Και τέλος, με το τελευταίο θα κλείσω, τελευταία επίσκεψη που και χρονολογικά έγινε τελευταία, επισκεφτήκαμε τον Αντιπρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας και Υπουργό Ανάπτυξης, τον Άδωνη τον Γεωργιάδη, μαζί με τον Πρόεδρο του Επιμελητηρίου και έναν επιστήμονα που θα σας πω αμέσως. Με τον Πρόεδρο του Επιμελητηρίου θέσαμε το ζήτημα της καθυστέρησης στην καταβολή, στην αποπληρωμή του ποσού που αντιστοιχεί στην πολιτεία από τον προηγούμενο επενδυτικό νόμο σε διάφορες επιχειρήσεις, είτε γουνοποιητικές, είτε εκτροφέων γουνοφόρων ζώων. Αυτοί οι επιχειρηματίες, και για αυτούς που μιλάμε είναι βιώσιμοι, βάλαν είτε ίδια κεφάλαια, είτε δανείστηκαν από τράπεζες για να συμπληρώσουν το μέρος που τους αναλογούσε, με αποτέλεσμα να τρέχουν υποχρεώσεις. Εάν η πολιτεία είτε σε επίπεδο κράτους, είτε σε επίπεδα περιφέρειας, γιατί πολλές φορές εκεί είναι η καθυστέρηση, στη διαχειριστική αρχή, στην επιτροπή που είναι στην περιφέρεια και δεν λειτουργεί όπως πρέπει. Εάν δεν πάρουν το ποσό που οφείλει να τους αποδώσει η πολιτεία όπως είναι υποχρεωμένη, θα γίνουν προβληματικοί. Οι υποχρεώσεις τους, θα το αποχρεωθούν, τρέχουν προς τις τράπεζες. Είχαμε μια ενδιαφέρουσα συζήτηση. Κάποια πράγματα είναι καθαρά τεχνοκρατικά στις επιτροπές, συμμετέχουν πανεπιστημιακοί, όπου εκεί δεν η όποια πολιτική παρέμβαση έχει την έννοια της συνουθεσίας, της παρότρησης. Δεν μπορεί δηλαδή να επιβάλλει η κυβέρνηση τη θέλησή της σε κάποια πράγματα, αλλά μπορεί σαφώς να δώσει γενικώς την πολιτική κατεύθυνση. Θα δοθούν κάποια στοιχεία συμπληρωματικά από το επιμελητήριο στον κύριο Γεωργιάδη, και αυτός είπε από τη μεριά του θα κάνει ό,τι μπορεί περισσότερο να επιτραχυθεί η διαδικασία. Και τέλος, είχα πάρει μαζί μου έναν νέο επιστήμονα από την Καστοριά, τον κύριο Γιανγκόπουλο, επίκουρο καθηγητή στο τμήμα μηχανολόγων μηχανικών του Πολυτεχνείου, του Πανεπιστημίου της Δυτικής Μακεδονίας στην Κοζάνη, ο οποίος πραγματικά με εξέπληξε όταν είδα στη συζήτηση που είχα μαζί μου σε αυτό το γραφείο ότι μια πρότασή του καινοτόμα, πρωτοποριακή, πέρσι, ενώ ήταν δεύτερη από τις 300, είχαν επιλεγεί 60 και θα χρηματοδοτούν αν είναι 19, στο τέλος τον έβγαλαν 300. Ένα ήταν αυτό. Και το δεύτερο έχει έτοιμες 7 προτάσεις που είναι με συμμετοχή του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας και κάποιες επιχειρήσεις που δραστηριοποιούνται στη Δυτική Μακεδονία, πρωτοπόρες, μία είναι η BNT που για ανθρακονήματα με κυλίνδρους ανθρακονημάτων που είναι στο νομό Φλόρινας, εδώ μπαίνει και η περιφερειακή συνείδηση, είναι πολύ καλές και επιλέξιμες, και ο καθηγητής με την αγωνία ότι πέρσι θεωρεί ότι αδικήθηκε και δεν μπορεί να καταλάβει ακόμη γιατί, προσέτρεξε πρώτα σε μένα, το συζητήσαμε, και όπως έχω πει από την αρχή της πολιτικής μου καριέρας και το επανέλαβα και πολλές φορές πρόσφατα, αισθάνομαι σαν ρόλο μου, ιδιαίτερα στους νέους ανθρώπους, στους νέους επιστήμονες,
να τους ανοίξω τις πόρτες. Όταν βλέπω δηλαδή ότι ένα σαραντάρι πανεπιστημιακό δάσκαλο, ερευνητή, να προσπαθεί να δημιουργήσει εδώ στην παραμεθόρια περιοχή στη Δυτική Μακεδονία, αισθάνομαι ότι είναι υποχρέωσή μου να κάνω ό,τι μπορώ περισσότερο για να τον βοηθήσω. Αυτός είναι ο ρόλος του πολιτικού, αυτός είναι ο ρόλος της ελληνικής πολιτείας.